Θα περάσουν στον αγωνιστικό χώρο οι παίκτες του Απόλλωνα. Έχουν πάρει θέση ήδη και οι παίκτες Νέας Ιωνίας για να ξεκινήσει αυτό το σπουδαίο παιχνίδι, το ντέρμπι κορυφή στην κατηγορία των αστεριών. Ο διαιτητής που σφύριξε την έναρξη του παιχνιδιού, ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης, με την μπάλα στα πόδια, δέχεται την πίεση από τον Γιάννη τον από τον Γιάννη τον Φιλιππίδη. Σε κοντινό πλάνο βλέπουμε τον Κώστα τον Μπλή. Η μπάλα που έχει περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου, θα έχουμε ένα πλάγιο, το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Η προσπάθεια με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, ο οποίος δέχεται την πίεση από τον Παναγιώτη τον Κυπριώτη, ο οποίος θα απομακρύνει την μπάλα. Θοδωρής ο Μυροφορίδης ετοιμάζεται για να εκτελέσει ένα πλάγιο με πάσα για τον Κώστα τον Μπλή. Η προβολή από τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη, το φάουλ που έχει καταλογίσει ο διαιτητής και θα το εκτελέσουν οι γηπεδούχοι με τον Κώστα τον Μπλή. Από την δεξιά πλευρά όπως κινούνται οι γηπεδούχοι, ένα σουτ που θα γίνει, η μπάλα θα κοντράρει στον Παναγιώτη τον Κυπριώτη. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί. Ένα σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Το γκολ για την ομάδα του Απόλλωνα, ένα δεξί βολέ. Η μπάλα στο βάθος εστίας. Ο Γιάννης ο Φιλιππίδης θα πετύχει το γκολ. Ο Γιάννης ο Φιλιππίδης που έκανε ένα δεξί βολέ, είναι την μπάλα στα δίχτυα των φιλοξενούμενων. Να λοιπόν που στο πρώτο λεπτό, ούτε καν έχει συμπληρωθεί το δεύτερο λεπτό της αναμέτρησης, η ομάδα του Απόλλωνα καταφέρνει να πετύχει τον γκολ. Ένα φάουλ που καταλογίζει ο διαιτητής αναμέτρησης, ο κύριος Κώστας Τσινός. Ένα φάουλ για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Ένα φάουλ με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη, το οποίο θα εκτελεστεί. Αρκετός ο κόσμος τώρα μπροστά από την αιστεία του Γιάννη του Ντεμίρη. Καλοτραβηγμένο το φάουλ, η μπάλα στα σώματα των παικτών, με τον Κώστα τον Μπλή να κερδίζει την μπάλα. Να κάνει και την μεταβίβαση. Να η ομάδα του Απόλλωνα, η ευκαιρία με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, ο οποίος δεν μπόρεσε να ανησυχήσει τον Μάνα τον Πολίτη. Ο Απόλλωνας που κατάφερε λοιπόν με το ξεκίνημα της αναμέτρησης, με το καλημέρα θα λέγαμε, να πετύχει τον γκολ. Να δούμε την αντίδραση των παικτών της Νέας Ιωνίας. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κώστα τον Μπλή. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου, πολύ κοντά στο σημείο που βρισκόμαστε εμείς και καλύπτουμε το παιχνίδι. Ας ελπίσουμε να μην έρθει η μπάλα πάνω στην κάμερα. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη. Η μπάλα απομακρύνεται από τους παίκτες του Απόλλωνα. Μια παλιά από τον Πλή, μια σέντρα που βγήκε από τον Κώστα τον Σκουλή στο βάθος. Ο Δημήτρης ο Ανδριώτης που έτρεξε γρήγορα να παρέμβει. Ο Διονύσος Πυράτος που θα αφήσει την μπάλα στον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη για να εκτελεστεί το πλάγιο αυτό για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Νέα Ιωνία από τα δεξιά όπως κινείται, εκτελείται αυτό το πλάγιο. Η μπάλα θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου από τον Διονύσο Σπυράτο, ο οποίος θα απομακρύνει την μπάλα και θα έχουμε ένα πλάγιο με τον Κώστα τον Μπλή που έχει πάει από την αριστερή πλευρά. Ένα φάουλ το οποίο θα κερδίσουν οι παίκτες του Απόλλωνα σε μια προσπάθεια με τον Κώστα με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη. Ο Κώστας ο Πλής, ο οποίος θα εκτελέσει ένα φάουλ. Ο διαιτητής τώρα που ζητάει να περάσει μια νέα μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Σε κοντινό πλάνο ο διαιτητής ζήτησε δικαίως να πει μια νέα μπάλα στο γήπεδο, προφανώς δεν είναι η κατάλληλη. Πέρασε μια άλλη μπάλα για να ξεκινήσει και πάλι το παιχνίδι και να εκτελεστεί αυτό το φάουλ. Η μπάλα που θα περάσει ένα μέτρο δίπλα από το κάτω δοκάρι της εστίας του Πολίτη, με τον γκολκίπερ της Νέας Ιωνίας να ετοιμάζεται για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον γκολκίπερ της Νέας Ιωνίας. Ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης στο χώρο του κέντρου δίνει μάχες. Έρχεται και ο Διονύσος Πυράτος να διεκδικήσει την μπάλα, το πλάγιο που κερδίζουν οι φιλοξενούμενοι. Το γκολ του Γιάννη του Φιλιππίδη μόλις το πρώτο λεπτό της αναμέτρησης. Να ο Δημήτρης ο Ανδριώτης, ο οποίος θέλει να ξεφύγει και να κάνει το σούτα, καταφέρνει. Βρήκε βοήθεια σε πρώτο χρόνο από τον Διονύσο Σπυράτο, ο οποίος τρέχει τώρα και πιέζει. Ένα παιχνίδι δυνατό σε προσωπικές μονομαχίες. Ένα πλάγιο που κερδίζει ο Παναγιώτης ο Κυπριώτης από τα δεξιά. Όπως κινούνται σε αυτό το πρώτο ημίχρονο οι φιλοξενούμενοι. Ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης, ο οποίος εκτελεί. Εδώ υπάρχει χέρι από τον Κώστα τον Μπλή.
Σε αυτό το φάουλ που εκτέλεσαν λίγο νωρίτερα οι φιλοξενούμενοι, ένα φάουλ με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη, το οποίο θα εκτελεστεί ο διαιτητής, ζητάει να στηθεί η μπάλα στο σημείο. Ένα φάουλ για την ομάδα της Νέας Ιωνίας, το οποίο θα εκτελεστεί με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη, καλοτραβηγμένο η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου με τον Γιάννη τον Ντεμίρη να πηγαίνει για να εκτελέσει αυτό το ελεύθερο, δίνοντας συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης, ο οποίος κοντρολάρει την μπάλα, δέχεται την πίεση τώρα από τον Παρασκευόπουλος τώρα, αυτός ο οποίος έβαλε την κόντρα πριν από λίγο, διεκδικώντας την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο δεν έχει εκτελεστεί ακόμα, τώρα εκτελείται η μπάλα παράλληλα. Έχουμε τον Κώστα τον Σκουλή στο βάθος και τον Διονύση τον Σπυράτο, ο οποίος θα εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Η μπάλα που θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, η μπάλα απομακρύθηκε από τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, τον σκόρε της αναμέτρησης. Ο Σπυράτος εκτελεί το πλάγιο, η μπάλα θα φτάσει στον Ανδριώτη, ο οποίος θέλει να ξεφύγει από 3 αντιπάλους. Το φάουλ τελικά από τον Παρασκευόπουλο. Παρασκευόπουλος τον σταμάτησε αντικανονικά βάζοντας το πόδι. Έπεσε ο επιθετικός της Νέας Ιωνίας στο φάουλ, το οποίο εκτελείται από τον Δημήτρη τον Ανδριώτη. Δεν θα μπορέσει να απειλήσει τον Γιάννη τον Ντεμίρη, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει το ελεύθερο και να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Αυτό το ντέρμπι κορυφής που τα έχει όλα. Έχει δύναμη, έχει πάθος, έχει ένα πολύ γρήγορο γκολ με το ξεκίνημα της αναμέτρησης. Ευτύχησαν οι γηπεδούχοι να ανοίξουν το σκορ με το δεξί βολέα από τον Γιάννη τον Φιλιππίδη. Έχουμε τώρα στο βάθος τον Διονύση τον Σπυράτο να ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα πλάγιο, δίνοντας συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα στα πόδια του Μυροφορίδη, Θοδωρής ο Μυροφορίδης. Δημήτρη, μην κολλάς με το κέντρο, ανέβα! Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τα αριστερά. Φεύγει από την μπάλα ο Κωστοπλής. Έφυγε από την μπάλα ο Γιώργος ο Παπαδόπουλος. Έχουμε τον Κώστα τον Πλή να εκτελεί το πλάγιο παράλληλα. Προσπάθεια με τον Παρασκευόπουλο. Θα βάλει την κόντρα. Θα μπλοκάρει την μπάλα στο βάθος ο Μάνος ο Πολίτης και θα κάνει και το βολέ για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Κώστας ο Σκουλής διεκδικεί την μπάλα. Οι παίκτες του Απόλλωνα από τα αριστερά με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη να επιχειρεί να ξεφύγει. Ο Σκουλής αρχικά και στη συνέχεια ο Διονύσης ο Σπυράτος, ο οποίος θα κερδίσει και το φάουλ. Ένα φάουλ για λογαριασμό των φιλοξενούμενων με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη να ετοιμάζεται για να το εκτελέσει. Η μπάλα θα περάσει. Δεν μπόρεσε ο Δημήτρης ο Ανδριώτης να εκμεταλλευτεί το γύρισμα που έγινε για τον Γιάννη τον Το γύρισμα που έγινε για τον Γιάννη τον Ντεμίρη, τον τερματοφύλακα των γηπεδούχων. Έχουμε ένα πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε. Ο Δημήτρης Ανδριώτης θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Η ευκαιρία για την Νέα Ιωνία, δεν μπόρεσε σε πρώτο χρόνο να κάνει το σούτ ο Διονύσης Σπυράτος. Και πάλι δυνατές μάχες σώμα με σώμα με τον Ζαγκλιβέρη να δίνει μάχες διεκδικώντας την μπάλα. Εδώ σε κοντινό πλάνο είδαμε τον Διονύση τον Σπυράτο. Βλέπετε με πόσο πάθος διεκδικούν την μπάλα οι παίκτες των δύο ομάδων. Ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης, ο οποίος δεν μπορεί να ξεπεράσει τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο που θα βάλει την προβολή και θα απομακρύνει την μπάλα. Αρκετός κόσμος τώρα μπροστά από την αιστεία του Γιάννη του Ντεμίρη. Εκτελέσει και το πλάγι από τον Ζαγκλιβέρη. Δυνατές μάχες, βλέπετε το πάθος που ξεχυλεί στις προσπάθειες των νεαρών παικτών. Ο Κώστας Σκουλής θα διώξει την μπάλα. Και τώρα η ομάδα του Απόλλωνα στην κόντρα επίθεση, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα που θα βρει και στο χέρι του Γιάννη του Φιλιππίδη στην προσπάθειά του μετά το πρώτο σουτ που έκανε και την εξαιρετική και σωτήρια επέμβαση από τον Πολίτη. Η μπάλα που βρήκε στη συνέχεια το χέρι του επιθετικού των γηπεδούχων. Να μια σέντρα που θα βγει. Η μπάλα θα φτάσει εύκολα στον Εμάνο τον Πολίτη, ο οποίος μάζεψε και ετοιμάζεται να κάνει το βολέ, δίνοντας συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα έχει στόχο τον Δημήτρη τον Ανδριώτη, ο οποίος στο βάθος κέρδισε έξυπνα, βάζοντας έξυπνα το σώμα το κόρνερ, το οποίο θα εκτελεστεί. Βλέπουμε την πλάτη στο βακό τόσο τον Ζαγκλιβέρη όσο και τον Σπυράτο. Προωθείται ο Ανδριώτης, ο Ζαγκλιβέρης θα εκτελέσει το κόρνερ. Αρκετός κόσμος μπροστά από την αιστεία του Γιάννη του Ντεμίρη.
Πιέζουν οι παίκτες της Νέας Ιωνίας, την μπάλα την κερδίζει ο Κώστας ο Πλής. Η προβολή που θα γίνει στη συνέχεια, το πλάγιο που θα εκτελέσουν οι γηπεδούχοι με τον Επλή και πάλι. Η πάσα που θα γίνει νωρίτερα από τον Παρασκευόπουλο. Οι παίκτες του Απόλλωνα προηγούν το σκορ με 1-0. Να η προσπάθεια και πάλι από τα δεξιά με τον Παρασκευόπουλο, ο οποίος δεν θα μπορέσει να προλάβει και την μπάλα. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου είναι ένα πλάγιο. Βλέπουμε σε κοντινά πλάνα και τον προπονητή της Νέας Ιωνίας, τον κύριο Αλέξανδρο Τερζάκη, να δίνει συνεχώς οδηγίες στους παίκτες του. Έχουμε ένα νέο πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί. Τρέχει στο βάθος ο Διονύσης ο Σπυράτος, πιέζοντας ψηλά τους αμυντικούς του Απόλλωνα που απομάκρυναν την μπάλα, το πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα της Νέας Ιωνίας, το οποίο θα φέρει την μπάλα ο Παρασκευόπουλος, απομάκρυνε αρχικά, στη συνέχεια Κώστας ο Πλής κάνει μια έξοχη ενέργεια, ξεφεύγοντας από 2 και 3 αντιπάλους. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου, ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα από τα δεξιά, με τον Πλή να φεύγει και τον Παρασκευόπουλο να το εκτελεί. Ο Κώστας ο Πλής επιχειρεί να βγάλει τη σέντρα σου, την μπάλα που θα καταλήξει στον Μάνα τον Πολίτη που θα σηκώσει, θα λέγαμε πολύ ψηλά και θα μπλοκάρει την μπάλα. Συνέχεια με τον Διονύση το Σπυράτο στο χώρο του κέντρου, ψάχνει μια βοήθεια αυτός. Διεκδικείται η μπάλα από τον Κατσουλιέρη. Η μπάλα θα φύγει στη συνέχεια από τον Παρασκευόπουλο. Η προσπάθεια με τον Κώστο τον Πλή. Ο Πλής θα βγάλει μια σέντρα σου, το Πολίτης δεν έχει πρόβλημα. Σε δεύτερο χρόνο θα μαζέψει την μπάλα. Ένα βολέ που θα γίνει από τον τερματοφύλακα της Νέας Ιωνίας. Σε έναν πολύ γρήγορο ρυθμό που έχει το παιχνίδι. Στο βάθος ο Ανδριώτης δεν μπορεί να προλάβει την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί. Μπράβο, με πάσα. Η μπάλα στο Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη. Ο Ζαγκλιβέρης ο οποίος επιχειρεί τη σέντρα, κερδίζει την μπάλα. Ο Κώστας ο Πλής. Μπράβο, σήκω. Ο Κώστας ο Σκουλής που θα βάλει δυνατά τα πόδια του, κερδίζοντας μια μονομαχία. Η μπάλα παραμένει στα πόδια του Κώστα του Πλή. Από τους κορυφαίους για την ομάδα του Απόλλωνα, δεν βλέπω. Το σουτ που θα γίνει, η μπάλα θα περάσει δίπλα από το κάτω δοκάρι της εστίας του Μάνου του Πολίτη. Η ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε και τελείωσε, θα λέγαμε, ο Κώστας ο Πλής, ξεφεύγοντας από τους αντιπάλους του και βρίσκοντας χώρο μπροστά από την εστία του Μάνου του Πολίτη. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου, ένα πλάγιο για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Εδώ, κεντρικά, ανέβα. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου, ένα πλάγιο για την ομάδα του Απόλλωνα, το οποίο θα εκτελέσει σε λίγο. Το βάθος διακρίνουμε τον Παρασκευόπουλο που εκτελεί το πλάγιο. Κερδίζει την μπάλα και πάλι ο Κώστας ο Πλής. Η προβολή τελευταία στιγμή από τον Διονύση το Σπυράτο, ο οποίος έβαλε έξυπνα το σώμα του. Κέρδισε την μονομαχία αυτή από τον αντίπαλο. Το κέρδος για τον Απόλλωνα είναι το πλάγιο, το οποίο εκτέλεσε ο Κώστας ο Πλής. Το σουτ που θα γίνει πολύ μεγάλη φάση και πάλι για τον Απόλλωνα, με τον Παρασκευόπουλο να βρίσκεται σε θέση βολής μέσα στη μεγάλη περιοχή των φιλοξενούμενων και από θέση πλάγια να κάνει και το πλασέ. Μια ακόμα επικίνδυνη στιγμή μπροστά από την εστία των φιλοξενούμενων. Μια ακόμα σημαντική ευκαιρία που καταγράφεται στο ενεργητικό των γηπεδούχων. Θα αφήσει την μπάλα στο βάθος ο Παναγιώτης ο Κυπριώτης για τον Μάνο τον Πολίτη να μαζέψει την μπάλα. Θα έχουμε τώρα το βολέ από τον τερματοφύλακα της Νέας Ιωνίας. Επιχείρησε να κατεβάσει την μπάλα ο Πλής. Θα βάλει την προβολή ο Παρασκευόπουλος. Η προσπάθεια από τα αριστερά και πάλι με τον Επλή. Η προβολή από τον Κώστα τον Σκουλή. Το πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε για την ομάδα του Απόλλωνα. Ο Διονύσης Σπυρώτης επιχείρησε να διώξει μια κόντρα που θα γίνει. Ο Μάνος ο Πολίτης και πάλι θα μπλοκάρει την μπάλα. Μπράβο, Μάνο. Να τώρα η προσπάθεια με τον Δημήτρη Ανδρεώτη, πολύ μεγάλη ευκαιρία και η μπάλα στα δίκτυα. Να λοιπόν στην κόντρα επίθεση η ομάδα της Νέας Ιωνίας με τον Δημήτρη Ανδρεώτη θα καταφέρει να εκμεταλλευτεί τον κενό χώρο μπροστά από την εστία του Γιάννη του Ντεμίρη και να φτάσει στην ισοφάριση εδώ σε κοντινά πλάνα. Δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του ο Δημήτρης Ανδρεώτης, συγγνώμη, ο οποίος βρέθηκε γρήγορα στον κενό χώρο μετά την παλιά που δέχτηκε. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα. Βρισκόμαστε στο 15ο λεπτό της αναμέτρησης. Η ομάδα της Νέας Ιωνίας πριν από λίγο ισοφάρισε τον αγώνα σε 1-1.
Πάμε Θανάση εδώ. Έγινε ο συνδυασμός ο Κώστας ο Πλής που θα κάνει την πάσα αριστερά. Ωραία, έλα Γιάννη. Για Ωραία. να ο Θανάσος Αρλής πέρασε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Έβαλε μια προβολή. Θα βγει η μπάλα από τον Γιάννη Ζαγκλιβέρη. Μπράβο, πάμε Δημήτρη. Μια σέντρα που επιχείρησε ο Παρασκευόπουλος, η μπάλα που κόντραρε. Δυνατές μάχες, όμα βλέπετε τις μάχες που γίνονται. Είδαμε τον Κώστα το Σκουλή λίγο νωρίτερα και τώρα έχουμε το σούτα από τον Κώστα Κώστα τον Πλή, ο οποίος και πάλι βρέθηκε σε θέση βολής, δημιούργησε τον κίνδυνο μπροστά από την αιστεία του μαν του πολίτη. Ο Απόλλωνας δημιουργεί συνέχεια δύσκολες καταστάσεις μπροστά από την αιστεία του γκολκίπερ των φιλοξενούμενων. Συνέχεια και πάλι στην αναμέτρηση με τον Κώστα τον Πλή να κάνει μια πάσα για τον Παρασκευόπουλο. Αυτός επιχείρησε να συνδυαστεί με τον συμπαίκτη του. Στη συνέχεια παίζοντας το 1-2. Και πάλι ο Παρασκευόπουλος για τον Πλή. Η προβολή από τον αρχικά από τον Ζαγκλιβέρη. Στη συνέχεια επιχείρησε να διώξει την μπάλα και ο Κοσοσκουλής. Οι παίκτες του Απόλλωνα με τον Παρασκευόπουλο, ο οποίος διατηρεί την ισορροπία του. Θα βγάλει μια σέντρα στη συνέχεια. Δεν θα μπορέσει να απειλήσει, έχοντας δεχτεί την πίεση από τους παίκτες Νέας Ιωνίας. Ο διαιτητής, ο κύριος Κώστας Τσινός, στα πλαίσια του fair play δείχνει χαρακτηριστικά την παιδεία που τον διακατέχει και την περνάει και στα παιδιά, βλέποντας τον Γιάννη του Ζαγκλιβέρη να έχουν ξεδεθεί τα κορδόνια του. Θα δέσει τα κορδόνια στον παίκτη της Νέας Ιωνίας για να μην έχουμε κάποιο απρόοπτο και χτυπήσουν τα παιδιά. Συνέχεια στο παιχνίδι με ένα πλάγιο, το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα από τα αριστερά. Η πάσα του Παρασκευόπουλου για τον Κώστα τον Πλή. Ο Πλής, ο οποίος είναι ασυγκράτος, θα λέγαμε. Μεγάλο παιχνίδι, μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα, καταπληκτικό δεξιβολέ από τον Κώστα τον Πλή, τον κορυφαίο παίκτη του Απόλλωνα, ο οποίος με ένα δεξιβολέ στείλε την μπάλα στα δίχτυα του μάνου του πολίτη. Η ομάδα του Απόλλωνα ξανά μπροστά στο σκορ, αποκτάει ξανά το προβάδισμα μετά την ισοβάρηση με τον γκολ του Δημήτρου Ανδριώτη. Ο Απόλλωνας με ένα καταπληκτικό γκολ το οποίο πέτυχε ο Κώστας ο Πλής, κατορθώνει να προηγείται πλέον στο σκορ με 2-1. Η προσπάθεια από τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο που έκανε μια κούρσα από την δεξιά πλευρά. Τα νεαρά ταλαντούχα παιδιά των δύο ομάδων πραγματικά έχουν πραγματοποιήσει μια έξοχη εμφάνιση σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Οι γηπεδούχοι αποδεικνύονται για πολλωστή φορά σκληρό καρύδι. Τώρα έχουμε τον Δημήτρο Ανδριώτη να έχει δεχτεί ένα μαρκάρισμα, να δείχνει να πονάει. Είναι πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο, θα πάει και ο διαιτητής κοντά του, ο κύριος Κώστας Τσινός. Προφανώς θα πρέπει να περάσει και ο γιατρός, ένα μαρκάρισμα που δέχτηκε πριν από λίγο ο Δημήτρης Ανδριώτης, ο σκόρερ των φιλοξενούμενων. Ο γιατρός βοηθάει να σηκωθεί από τον αγωνιστικό χώρο ο επιθετικός της Νέας Ιωνίας με τον Γιάννη Ζαγκλιβέρη να ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα φάουλ. Ο διαιτητής που ζητάει πρώτα να δεθούν τα κορδόνια στον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο από τον προπονητή των γηπεδούχων, τον κύριο Ασημακόπουλο, για να δοθεί συνέχεια στο παιχνίδι με τον φάουλ το οποίο εκτέλεσε ο Ζαγκλιβέρης. Εύκολα ο Γιάννης ο Ντεμίρης στο βάθος μπλόκαρε την μπάλα. Θα γίνει και το βολέι, η μπάλα που θα σκάσει. Η προσπάθεια του παίκτων του Απόλλωνα από τα αριστερά με τον Στέλιο τον Κατσουλιέρη να κερδίζει μια μονομαχία. Θα πάει ο Κώστας ο Πλής για να εκτελέσει αυτό το πλάγιο. Η πάσα λανθασμένη, κέρδισε την μπάλα ο Ζαγκλιβέρης, ο Πλής και πάλι κερδίζει τις μάχες. Ξεφεύγει από τον Σαρλί. Έρχεται η μπάλα που προσέκουσε για πολλωστή φορά στην κάμερα. Θα γίνει το σουτ και η πολύ μεγάλη επέμβαση, φίλες και φίλοι. Πολύ μεγάλη επέμβαση. Πολύ μεγάλη επέμβαση από το μάτι τον πολίτη. Έχουμε το κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κώστα τον Πλή για την ομάδα της Ελαφράς Αξιάρχειας. Βρισκόμαστε λίγα λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Επιχείρησε να απομακρύνει την μπάλα και τα καταφέρνει ο Παναγιώτης ο Κυπριώτης. Ο Διονύσης ο Σπυράτος που άφησε χώρο στον Δημήτρο Ανδριώτη να φύγει από την αριστερή πλευρά. Ο Ανδριώτης θα κερδίσει ένα πλάγιο. Ένα πλάγιο από τα αριστερά, όπως κινούνται οι φιλοξενούμενοι. Ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης θα πάει για να μαζέψει την μπάλα για να εκτελεστεί αυτό το πλάγιο. Ο Μάνος ο Πολίτης που έχει κάνει μεγάλες και σωτήρες επεμβάσεις σήμερα. Να η προσπάθεια με τον Κώστα το Σκουλή, ο διαιτητής έχει σταματήσει νωρίτερα τον αγώνα.
Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσουν οι φιλοξενούμενοι. Πάρε φόρα μόλις τη δύναμη στο τέρμα. Ευθεία Με να τον πάει. Παναγιώτη τον Κυπριώτη να ετοιμάζεται. Στο τέρμα να πάει μπάλα. Κυπριώτης εκτελεί με δύναμη, η μπάλα απομακρύνεται από τους παίκτες του Απόλλωνα, η κόντρα που κερδίζει ο Κυπριώτης, αρχικά συνέχεια η προβολή από τον Κώστα τον Σκουλή, το πλάγιο που θα έχουν την ευκαιρία να εκτελέσουν οι παίκτες της ελαφράς αξιαρχίας με τον Κώστα τον Πλή, ο οποίος ψάχνει στήριγμα. Η μπάλα που θα γλιστρήσει ο Σπυράτος, κέρδισε την μπάλα ο Παρασκευόπουλος, ένα πλάγιο με το Στέλιο του Κατσουλιέρη στο βάθος, θα αφήσει την μπάλα στον Κώστα τον Πλή. Ο Πλής, ο μεγάλος πρωταγωνιστής για τον Απόλλωνα σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, εκτελεί αυτό το πλάγιο, θα μπλοκάρει την μπάλα ο Μανωσοπολίτης. Ο Δημήτρης ο Ανδριώτης, ο οποίος περιμένει την πάσα, επιχείρησε ο Σπυράτης να κρατήσει την ισορροπία του παρά την πίεση που δέχτηκε. Είναι δυνατά τα μαρκαρίσματα, ο Κώστας ο Σκουλής θα διώξει. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κώστα τον Πλή σε ένα παιχνίδι που πραγματικά οι δύο οι ομάδες αφήνουν εξαιρετικές εντυπώσεις. Με το πάθος ξεκυλεί στον αγωνιστικό χώρο. Η πάσα από τον Πλή. Η προσπάθεια στο βάθος με τον Στέλιο τον Κατσουλιέρη, ο οποίος δεν μπορούσε να ξεπεράσει τον Παναγιώτη τον Κυπριώτη που έβαλε την τελευταία στιγμή την προβολή απομακρύνοντας την μπάλα πριν ο παίκτης του Απόλλωνα φανεί επικίνδυνος. Να και πάλι ο Μάνος ο Πολίτης, ο οποίος θα σηκωθεί στον αέρα και θα απομακρύνει με τα ακροδάκτυλα σε μια σέντρα σούτ πολύ επικίνδυνη. Παρασκευόπουλος, νέο σούτ από θέση πλάγια, πολύ δύσκολο σούτ από τον Κώστα τον Πλή. Κανένας κίνδυνος για την αιστεία του Μάνου του Πολίτη. Όλα αυτά και ενώ πηγαίνουμε σιγά σιγά στην ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου εδώ στο γήπεδο της Ριζούπολης, ένα φανταστικό γήπεδο που είναι για αγώνες 6x6. Ένα μαρκάρισμα επάνω στο Δημήτρη Ανδριώτη, δυνατά. Ο Γιώργος ο Παρασκευόπουλος, τον επιθετικό της Νέας Ιωνίας στο φάουλ για λογαριασμό της Νέας Ιωνίας, το οποίο θα εκτελεστεί με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη να αφήνει την μπάλα στον Παναγιώτη τον Κυπριώτη. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελεστεί, μπάλα με δύναμη, ο Κώστας ο Πλής ο οποίος θα διώξει. Έρχεται ο Κώστας ο Σκουλής, σε δύο περιπτώσεις ο Σκουλής θα απομακρύνει την μπάλα παραχωρώντας ένα πλάγιο. Ο Κώστας ο Πλής ανοίγει την μπάλα, δεν θα μπορέσει να την διατηρήσει υπό τον έλεγχό του, πιεζόμενος. Ένα πλάγιο με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη. Ένα σπουδαίο παιχνίδι, 5 αγωνιστικής πριν το τέλος του πρωταθλήματος. Μπάλα θα βγει από τον Παναγιώτη τον Κυπριώτη. Επαναφέρει την μπάλα ο Παρασκευόπουλος, ήρθε ο Πλής για να κάνει μια πάσα για τον Κατσουλιέρη. Η μπάλα στον Κώστα τον Πλή και πάλι. Ο Πλής έχει να αντιμετωπίσει 2 και 3 αντιπάλους, διατηρεί την μπάλα πάνω στην πλάγια γραμμή. Παρά την πίεση από τον Σκουλή και τον Κυπριώτη. Ένα πλάγιο για την γηπεδούχο ομάδα, το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο, σε μια από τις τελευταίες φάσεις του πρώτου ημιχρόνου. Η μπάλα τώρα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου, έκανε μια προσπάθεια ο Δημήτρης Ανδριώτης να διατηρήσει την ισορροπία του, πιεζόμενος. Ένα πλάγιο για την ομάδα του Απόλλωνα, το οποίο θα εκτελεστεί με τον Παρασκευόπουλο τον Γιώργο από τα δεξιά. Να από διαιτητής μόλις τώρα θα σφίξει για τελευταία φορά σε αυτό το πρώτο ημίχρονο ένα μεγάλο παιχνίδι που είχαν την τύχη οι φίλαθλοι που βρίσκονται σήμερα να παρακολουθούν την αναμέτρηση. Ο Απόλλωνας έχει καταφέρει με τα τέρματα τον Γιάννη Φιλιππίδη και Κώστα Πλή να προηγεί το σκορ με 2-1 της Νέας Ιωνίας, που είχε ισοφαρίσει προσωρινά τον αγώνα στο σκορ σε 1-1 με τον γκολ από τον Δημήτρη τον Ανδριώτη, ο οποίος ξέφυγε από τους αντιπάλους και βρέθηκε απέναντι από τον Γιάννη τον Δημήτρη, στέλνοντας την μπάλα στα δίκτυα. Εμείς θα τα πούμε περίπου σε 5 λεπτά με την έναρξη αυτού του πολύ σπουδαίου αγώνα για το πρωτάθλημα των Αστεριών. 5 αγωνιστικές πριν τη λήξη του πρωταθλήματος. Ο Απόλλωνας βρίσκεται μπροστά στο σκορ κόντρα στη Νέα Ιωνία σε ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Όλα πλέον έτοιμα για να ξεκινήσει και το δεύτερο ημίχρονο στην αναμέτρηση του Απόλλωνα με τη Νέα Ιωνία στο ντέρμπι κορυφής. 5 αγωνιστικές πριν το τέλος της περίοδου στο πρωτάθλημα των Αστεριών. Βλέπουμε τους παίκτες του Απόλλωνα στη σέντρα με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, τον σκόρερ του πρώτου τέρματος. Με την πλάτη στο βακό διακρίνουμε τον Θοδωρή τον Μυροφορίδη.
Ο Σπυράτος που απομάκρυνε την μπάλα. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα από τα αριστερά. Έχουμε τον Κώστα τον Πλή. Ο Πλής που κάνει μόνος μια προσπάθεια, τον έκλεισαν οι παίκτες Νέας Ιωνίας. Και πάλι ο Σπυράτος με τον Παρασκευόπουλο διεκδίκησαν την μπάλα. Το πλάγιο για τη Νέα Ιωνία το οποίο θα εκτελέσει ο Σπυράτος για λογαριασμό των φιλοξενούμενων. Η μπάλα στα πόδια του Πλή. Ο Πλής που θα κάνει και την πάσα. Η ευκαιρία την τελευταία στιγμή. Κατάφερε να διαβάσει τη φάση ο Κώστας ο Σκουλής. Μπροστά από τον Γιάννη τον Φιλιππίδη να απομακρύνει την μπάλα. Μια σέντρα σούτ τώρα. Η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Μια σέντρα σούτ από τον Πλή, μπάλα που κόντρευε και πήγε στα δίκτυα του Μάνου του Πολίτη που δεν μπόρεσε να αποσοβήσει στο μοιραίο για την ομάδα του. Στο βάθος ο Μάνος ο Πολίτης. Σίγουρα θα περίμενε και αυτός την εξέλιξη της πορείας της μπάλας. Να λοιπόν που με το ξεκίνημα πάλι του δεύτερου ημιχρόνου, στο πρώτο λεπτό της επανάληψης, ο Απόλλωνας κατορθώνει να πετύχει ένα τρίτο γκολ και να έχει πλέον προβάδισμα 2 τερμάτων κόντρα στη Νέα Ιωνία. Η μπάλα θα φύγει από τον Παναγιώτο Κυπριώτη, διεκδικείται η μπάλα. Δυνατές μάχες σώμα με σώμα. Έχουμε την προσπάθεια από τον Διονύση τον Σπυράτο, ο οποίος πέρασε μια παλιά πολύ μεγάλη ευκαιρία. Εδώ η μπάλα θα πάει στα δίκτυα. Δεν ξέρουμε αν έχει υποδειχθεί νωρίτερα κάτι άλλο. Είναι κόρνερ τελικά. Ένα κόρνερ για την ομάδα της Νέας Ιωνίας, το οποίο θα φέρει αρκετό κόσμο μπροστά από την αιστεία του Γιάννη Ντεμίρη. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Έχει σταματήσει τον αγώνα διαιτής ο κύριος Κώστας Τσινός. Βγάλει τον έξω. Συνέχεια στην αναμέτρηση ο Απούνας πριν από λίγο κατάφερε να πετύχει ένα τρίτο γκολ. Θα δούμε η αντίδραση των παιχτών της Νέας Ιωνίας με τον Διονύσο Σπυράτο. Να κάνει μια παλιά στο βάθος για τον Ζαγκλιβέρη. Κερδίζουν την μπάλα με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, ο οποίος θα κάνει ένα μακρινό σουτ. Δεν υπάρχει κίνδυνος για τον Μάνο τον Πολίτη, ο οποίος θα μπλοκάρει την μπάλα. Μια πρώτη κεφαλιά από τον Κώστα τον Πλή. Ο Πλής με την μπάλα στα πόδια. Επιχειρεί να απομακρύνει την μπάλα ο Διονύσος Σπυράτος. Ήρθε σε βοήθεια και ο Κώστας Σκουλής που θα πάρει την προβολή. Δεν θα μπορέσει να προλάβει την μπάλα ο Πλής στο βάθος. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα της Νέας Ιωνίας με τον Μάνα τον Πολίτη. Τρίτο λεπτό στην επανάληψη. Να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτό το σπουδαίο παιχνίδι. Το σπουδαίο παιχνίδι εδώ στο γήπεδο της Ριζούπολης θα λέγαμε. Μπάλα θα περάσει, δεν μπόρεσε ο Δημήτρης ο Ανδριώτης, έχοντας να αντιμετωπίσει 3 και 4 αντιπάλους, να κάνει και το σούτ. Θα φύγει από την μπάλα ο Διονύσος Σπυράτος. Θα πάει ο Ζαγκλιβέρης ο Γιάννης. Ο Σπυράτος θα κάνει το σούτ, την μπάλα θα κοντράρει. Προσπάθεια με τον Γιάννη τον Ζαγκλιβέρη, ο οποίος θα κερδίσει ένα πλάγιο. Η σέντρα από τον Σπυράτο, ο Ανδριώτης κλεισμένος δεν μπόρεσε να ξεφύγει. Θα έχουμε ένα κόρνερ για την ομάδα της Νέας Ιωνίας στο βάθος. Αρκετός ο κόσμος μπροστά από την αιστεία του Γιάννη του Ντεμίρη. Η επιχείρηση να κλέψει την μπάλα ο Δημήτρης ο Ανδριώτης. Η μπάλα στα πόδια του Κώστα του Σκουλή. Θα κερδίσουν την μπάλα με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη στο βάθος οι γηπεδούχοι. Δεν θα καταφέρουν όμως να βγουν μπροστά. Ο Μάνος ο Πολίτης που θα δώσει την μπάλα στον Γιάννη στον Παναγιώτο τον Κυπριώτη για να εκτελεστεί ένα ελεύθερο. Η μπάλα θα φύγει από τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο. Εκτός αγωνιστικού χώρου το πλάγιο και πάλι με τον Παναγιώτο τον Κυπριώτη. Ο Κώστας ο Πλής κερδίζει την μπάλα, δέχεται την πίεση από τους αντιπάλους του. Να η προσπάθεια με τον Γιάννη τον Φιλιππίδη, πολύ γρήγορα ο Κώστας ο Σκουλής. Κερδίζει τη μονομαχία με τον επιθετικό των γηπεδούχων. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κώστα τον Πλή. Ο Πλής ο οποίος θα γυρίσει την μπάλα πίσω στον Κώστα τον Παρασκευόπουλο. Και πάλι ο Πλής με την μπάλα στα πόδια
δέχεται την πίεση από τον Εσπιράτο και τον Σκουλή. Τελικά θα έχουμε ένα φάουλ για την ομάδα του Απόλλωνα. Ένα φάουλ στο 5ο λεπτό της επανάληψης. Ένα φάουλ με τον Κώστη τον Μπλή. Ένα μέτρο θα λέγαμε έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ένα ανθρώπινο τείχος από δύο παίκτες της Νέας Ιωνίας. Είναι ο Ζαγκλιβέρης. Κώστα, θα πάει εκεί και... στον παίκτη, εκεί. Τώρα θα πάει και ο Παναγιώτης ο Κυπριώτης. Είναι και ο Διονύσιος Πυράτος. Για να δημιουργήσουν αυτό το ανθρώπινο τείχος μπροστά από την αιστεία του Μάν του Πολίτη. Πάμε τον παίκτη, πάρε Δημητρή, τον παίκτη. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί, ένα φάουλ, πολύ καλή εκτέλεση μπάλα. Θα βρει την μπάλα με τα κροδάκτυλα ο Μάνος Πολίτης, την μπάλα συνέχεια θα βρει και το οριζόντιο δοκάρι της εστίας των φιλοξενούμενων. Νέα πολύ μεγάλη επέμβαση. Η μπάλα στον Κώστο Μπλή. Ο Δημήτρης ο Ανδριώτης, ο οποίος θέλει να ξεφύγει από τους αντιπάλους, θα κερδίσει ένα φάουλ. Ένα φάουλ για την ομάδα της Νέας Ιωνίας επάνω στον Ανδριώτη. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελεστεί, μεγάλες επεμβάσεις έχει κάνει σήμερα. Παρά το γεγονός ότι έχει δεχτεί 3 γκολ, ο Μάνος ο Πολίτης. Συνέχεια και πάλι σε ένα μέτρηση με τον Μπλή να κερδίζει την μπάλα. Ο Γιάννης ο Φιλιππίδης θα αλλάξει και πάλι με τον Κώστα τον Μπλή. Παρεμβαίνει εκεί με τον Ζαγκλιβέρη, παίκτες Νέας Ιωνίας. Ο Ανδριώτης που θέλει να ξεφύγει. Θα φύγει η μπάλα από τους παίκτες του Απόλλωνα. Απομάκρυνε την μπάλα. Εδώ γραμμή να πάρω μπάλα. Ο Βορύσης που πέρασε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Πάμε. Ο Διονύσης ο Βορύσης και τώρα έχουμε τον Διονύση τον Εσπιράτο να διεκδικεί την μπάλα. Πάμε παίκτες. 7ο λεπτό στην επανάληψη. Γιάννη δίπλα σου ρε Γιάννη. Πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε μια σέντρα που βγήκε επικίνδυνη. Η μπάλα διεκδικείται και θα έχουμε μετά την σέντρα από τον Θοδωρή τον Μυροφορή το κέρδος για τον Απόλλωνα είναι το κόρνερ. Το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο από τον Κώστο τον Μπλή που εκτελεί όλα τα στημένα. Και είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής των γηπεδούχων αναβισβήτα. Μια μπαλιά από τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο για τον Πλή. Δεν προλαβαίνουν την μπάλα οι παίκτες του Απόλλωνα. Ο Μάνος ο Πολίτης που θα στήσει την μπάλα για να εκτελέσει το ελεύθερο. Σε ένα πραγματικά πολύ σπουδαίο παιχνίδι. 5 αγωνιστικές πριν το τέλος της περίοδου. Ο Απόλλωνας που προηγείται σκορ με 3-1. Και είναι ικανός όπως δείχνουν τα πράγματα να σπάσει το αίτητο της Νέας Ιωνίας. Αν δεν μπορέσουν οι παίκτες του Αλέξανδρου Τερζάκη να αναδιπλωθούν, να ανεβάσουν την απόδοσή τους και να μπορέσουν να ξαναμπούν στη διεκδίκηση του θετικού αποτελέσματος. Ένα κόνε το οποίο θα εκτελεστεί πολύ ο κόσμος μπροστά από την εστία του Γιάννη του Ντεμίρη. Παραπεράσει παράλληλη, πολύ μεγάλη ευκαιρία που θα χαθεί από τον Δημήτρη Ανδριώτη, ο οποίος απέναντι από τον goalkeeper των γηπεδούχων δεν μπόρεσε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Σπυράτης, ο χώρο του κέντρου θα χάσει την μπάλα από τον Πλή. Ο Πλής θα κερδίσει τις κόντρες μετά την προβολή από τον Κώστα τον Σκουλή. Ένα πλάγιο για τον Απόλλωνα. Μια σέντρα σούτε που θα γίνει από τον Κώστα τον Πλή. Θα μπλοκάρει την μπάλα ο τερματοφύλακας της Νέας Ιωνίας. Την μπάλα από τον έναν goalkeeper στον άλλον. Με τον Γιάννη τον Τεμίρη να κάνει και το βολέ και να δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Κερδίζει μια μονομαχία στο βάθος ο Διονύσιος Σπυράτος. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα από τα δεξιά με τον Πλή. Θα φύγει η μπάλα από τον Κώστα τον Σκουλή. Έρχεται ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης να διεκδικήσει την μπάλα στη σέντρα. Σε μια μονομαχία του με τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο. Ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης που είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο. Θα έχουμε αυτή τη μικρή διακοπή στο παιχνίδι. 10 λεπτά ακόμα απομένουν για να τελειώσει η αναμέτρηση. Ο Απόλλωνας προηγείται σκορ με 3-1. Με 2 γκολ από τον Κώστα τον Πλή. Έχουμε τώρα τον Ζαγκλιβέρη, ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης που εκτέλεσε ένα πλάγιο. Έχουμε τον Κώστα τον Σκουλή να διεκδικεί την μπάλα, να τρέχει, θέλοντας να βοηθήσει επιθετικά την ομάδα του, που υπολείπεται 2 τερμάτων των γηπεδούχων. Θα βγει μια σέντρα, ο Γιάννης ο Σπυράτος δεν θα μπορέσει να σταματήσει τους αντιπάλους. Να η μεγάλη φάση για την Νέα Ιωνία, πεσμένος ο Δημήτρης ο Ανδριώτης δεν μπορεί να νικήσει τον Γιάννη τον Τεμίρη που μάτυψε την μπάλα, κερδίζοντας ταυτόχρονα και ένα φάουλ από τον επιθετικό της Νέας Ιωνίας.
Παρασκευόπουλος, στην άμυνα σου, στην άμυνα σου, πας. Συνέχεια και πάλι στο παιχνίδι. Με τον Κώστα τον Πλή να ξεφεύγει εντυπωσιακά από τον Κώστα τον Σκουλή. Ο Σκουλής τώρα δίνει μάχες, έρχεται σε βοήθεια και ο Κώστας Κυπριώτης για να σταματήσουν τον Κώστα τον Πλή, που είναι πραγματικά συγκράτητος. Ο Μάνος ο Πολίτης θα μπλοκάρει την μπάλα σε μια φάση που έγινε μπροστά από την αιστεία των φιλοξενούμενων. Ήταν εκεί ο Θοδωρής ο Μυροφορίδης, ο οποίος επιχείρησε να κάνει το σουτ μπροστά από τον Πολίτη. Δεν τα κατάφερε να απειλήσει. Ο Κατσουλιέρης όλα ξεφεύγει από τον Κώστα τον Σκουλή. Κυπριώτης θα βάλει την προβολή, ο Μάνος ο Πολίτης θα μαζέψει την μπάλα. Έχουμε τώρα τον goalkeeper της Νέας Ιωνίας, τον Μάνο τον Πολίτη. Νέα Ιωνία με πάρα πολλά κενά σήμερα στην άμυνα, καθώς και έχοντας χάσει και τις μάχες στον χώρο του κέντρου. Μάλλον ο Πολίτης που έχει κάνει πολλές σωτήρες επεμβάσεις σε ένα έξοχο θέαμα με τους παίκτες του Απόλλωνα και τον Κατσουλιέρη στο βάθος να επιχειρεί να κερδίσει μια μονομαχία πάνω στην πλάγια γραμμή. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί λίγο. Ένα κόρνερ το οποίο εκτελείται, θα μπλοκάρει την μπάλα ο Μάνος ο Πολίτης, ο οποίος ετοιμάζεται να κάνει και το βολέ, δίνοντας συνέχεια στο παιχνίδι. Θα φύγει η μπάλα από τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο, ο οποίος θα διώξει την μπάλα παραχωρώντας το πλάγιο για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Εδώ με την πλάτη στο βακό ο Γιάννης ο Ζακλιμπέρης θα βγάλει μια σέντρα. Ο Παπαδόπουλος θέλει να διώξει. Ο Κώστας ο Πλής, ο οποίος θα χάσει την μπάλα από τον Ζακλιμπέρη, θα βγει η σέντρα. Η ευκαιρία για την Νέα Ιωνία με το Διονύση τον Σπυράτο στο βάθος να τρέχει, αλλά μην μπορεί να προλάβει και την μπάλα. Ένα πλάγιο για τον Απόλλωνα που προηγείται το σκορ με 3-1. Ο Πλής το εκτέλεσε. Η προβολή από τον Δημήτρη τον Αντριώτη. Η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου, το ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Γιάννη τον Τεμήρη. Τερματοφύλακας των φιλοξενούμενων θα αλλάξει την μπάλα. Παρασκευόπουλος για τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Η μπάλα που θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Ένα πλάγιο για την ομάδα της Νέας Ιωνίας το οποίο θα εκτελεστεί. Έχουμε και τον κίνδυνο πάντα να έρθει η μπάλα ξανά στην κάμερα όπως και τις προηγούμενες φορές. Να και πάλι στο προσκήνιο η ομάδα του Απόλλωνα σε μια προσπάθεια με τον Θοδωρή τον Μυροφορίδη, ο οποίος έκανε μια έξοχη ενέργεια, αλλά μπροστά από τον Μάνο τον Πολίτη που διάβασε τη φάση και έπεσε μπροστά από τα πόδια του παίκτη των γηπεδούκων, δεν μπόρεσε να κάνει το σούτ ο Μυροφορίδης λίγο νωρίτερα. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος που θα κάνει και την πάσα για τον Στέλιο τον Κατσουλιέρη, που κερδίζει ένα πλάγιο μετά την προβολή από τον Σπυράτο. Ένα πλάγιο για την ομάδα της Ελαφράς Αξιαρχίας, το οποίο θα εκτελεστεί. Λιγότερα από 7 λεπτά υπολείπονται για να τελειώσει η αναμέτρηση. Μια σέντρα που θα βγει μπάλα παράλληλα. Ο Πολίτης και πάλι με τη βοήθεια του Κώστα, του Παναγιώτη, του Κυπριώτη, του κεντρικού αμυντικού των φιλοξενούμενων. Απομάκρυναν την μπάλα. Ο Θοδωρής ο Μυροφορίδης στο βάθος θα πάει για να εκτελέσει ένα κόρνερ. Ένα κόρνερ το οποίο θα φέρει πολύ κόσμο μπροστά από την αιστεία του Πολίτη. Πάσα από τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο. Απομάκρυνε την μπάλα. Πώς το λένε, αρχικά ο Μάνος ο Πολίτης, συνέχεια θα γίνει το σούτ από τον Κώστα τον Πλή. Θα μπλοκάρει την μπάλα όταν το φύλακα της Νέας Ιωνίας. Ο Μάνος ο Πολίτης σε μια ακόμα πολύ καλή ενέργεια από τον Κώστα τον Πλή. Η απομάκρυνση μπάλας από τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Στο χώρο του κέντρου η ομάδα της Νέας Ιωνίας με τον Διονύση τον Σπυράτο να βάζει την προβολή, να μην μπορεί να σταματήσει τον Κωστομπλή που θα κάνει την σέντρα, το σουτ καλύτερα. Η μπάλα που έσκασε μπροστά από τον Πολίτη, αυτός βρήκε την μπάλα με τα ακροδάκτυλα, την πέταξε εκτός αγωνιστικού χώρου παραχωρώντας το κόρνερ το οποίο εκτελείται με πάσα. Οι παίκτες της Νέας Ιωνίας τώρα με τον Δημήτρη τον Ανδριώτη. Δύσκολα η μπάλα φτάνει στον Ανδριώτη, είδατε που έφτασε για να πάρει την μπάλα. Και αυτό οφείλεται ότι η Νέα Ιωνία έχει χάσει τις μάχες στον χώρο του κέντρου. Ο Απόλλωνας που δείχνει σήμερα ότι είναι η μόνη ομάδα που μπορεί να σπάσει το αίτιο της Νέας Ιωνίας, έχοντας παρουσιάσει μια πάρα πολύ καλή εικόνα στο γήπεδο η ομάδα της Ελαφράς Αξιαρχίας. Ο Θανάσης Αρλής πέρασε ξανά στο παιχνίδι. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί από τον Κώστα τον Πλή για την ομάδα του Απόλλωνα. Η μπάλα στον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο. Ο Κώστας ο Πλής θα κάνει το σούτ από μακρινή απόσταση. Η μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου μετά την απομάκρυνση της μπάλας από τον Μάνο τον Πολίτη. Ένα κόρνερ για την Ελαφρά Ταξιαρχία, λιγότερα από 5 λεπτά
υπολείπονται για να τελειώσει η αναμέτρηση εδώ στο γήπεδο της Ριζούπολου, σε ένα καταπληκτικό χώρο που έχει διαμορφωθεί αυτό το γήπεδο. Ένα σουτ που έγινε από τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο, ο παίκτης του Απόλλωνα, ο οποίος θα σηκωθεί από τον αγωνιστικό χώρο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Να ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης, ο οποίος θα χάσει μια μονομαχία από τον Παρασκευόπουλο. Η προβολή από τον Παναγιώτο τον Κυπριώτη έγινε. Βρέθηκε πεσμένος και ο Γιάννης Ζαγκλιβέρης. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα του Απόλλωνα. Η μπάλα θα έφτασε στον Κώστα τον Πλή μετά την πάσα από τον Παρασκευόπουλο. Από θέση πλάγια αυτός δεν μπόρεσε να ανησυχήσει τον Μάνα τον Πολίτη. Ένα ελεύθερο το οποίο θα εκτελεστεί για την ομάδα της Νέας Ιωνίας από τον goalkeeper των φιλοξενούμενων, ο οποίος ψάχνει τώρα κάποιο στήριγμα. Θα δώσει για τον Θανάσο Σαρλή. Η μπάλα στον Γιώργο τον Παπαδόπουλο. Οι παίκτες Νέας Ιωνίας, ένα μαρκάρισμα αντικανονικό από τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο επάνω στον Ανδριώτη. Ένα φάουλ για την Νέα Ιωνία το οποίο θα εκτελεστεί. Ο Ανδριώτης κοντά στην μπάλα, θα το ίδιος αυτό το φάουλ. Η Νέα Ιωνία που έχει ελάχιστα χρονικά περιθώρια, λιγότερο από 3 λεπτά υπολείπονται κανονικής διάρκειας χρόνου για να τελειώσει το παιχνίδι, αν θέλει να διατηρήσει το αίτητο που έχει από την αρχή της περίοδου. Η διαφορά των 11 βαθμών που έχει από τον δεύτερο του βαθμολογικού πινακάταλο σίγουρα παραμένει μεγάλη. Καθιστά απόλυτο φαβορί για την κατάκτηση του τίτλου την ομάδα της Νέας Ιωνίας, αλλά σήμερα, όπως έχει εξελιχθεί το παιχνίδι, ο Απόλλωνας που έχει βγάλει πάθος και νοοτροπία νικητή στο γήπεδο, παίζοντας εξαιρετικό ποδόσφαιρο, προηγείται σκορ με 3-1 κόντρα σε μια πολύ μέτρια εικόνα που βγάζει η ομάδα της Νέας Ιωνίας στον αγωνιστικό χώρο, με αρκετά προβλήματα στο χώρο της άμυνας και με πολλά κενά στο χώρο του κέντρου. Να και πάλι ο Κώστας ο Πλής που θα κάνει το σούτ, η μπάλα θα περάσει 1 μέτρο πάνω από το οριζόντιο δοκάλι της εστίας του Πολίτη, σε μια ακόμα μεγάλη φάση που δημιούργησαν οι γηπεδούχοι. Από τα πλάγια, από τα δεξιά, ο Πλής, όπως σας είπαμε, ασυγκράτως έφυγε ταχύτατα και απέναντι από τον Πολίτη από θέση πλάγια. Ο Γιώργος Παρασκευόπουλος θα διώξει την μπάλα απομακρύνοντας, παραχωρώντας το πλάγιο. Ένα πλάγιο με τον Διονύση τον Σπυράτο, το οποίο θα εκτελεστεί. Η αγωνία κορυφών τόσο πλησιάζει με το τέλος του παιχνιδιού. Η Νέα Ιωνία με τον Σπυράτο και πάλι, ο οποίος θα βγάλει μια σέντρα δυνατή παλιά για τον Ανδριώτη, ο οποίος δεν θα προλάβει την μπάλα, και θα έχουμε το ελεύθερο από τον Γιάννη τον Τεμήρη. Ο Γιάννης ο Τεμήρης, ο οποίος ετοιμάζεται να εκτελέσει το ελεύθερο, θα περάσει στο γήπεδο και ο Διονύσης ο Βορύσης. Ο Γιάννης ο Ζαγκλιβέρης απομακρύνει την μπάλα, έρχεται για να πιέσει ψηλά ο Δημήτρης ο Ανδριώτης, θα κερδίσει ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελέσουν σε λίγο οι παίκτες Νέας Ιωνίας. Βλέπετε ότι έχουν γυρίσει όλοι οι παίκτες του Απόλλωνα μπροστά από την αιστεία του Γιάννη του Ντεμήρη. Η μπάλα θα περάσει. Ευκαιρία που παρουσιάστηκε για την ομάδα της Νέας Ιωνίας. Τώρα πήγε ο Σπυράτος να διεκδικήσει την μπάλα. Μια προσπάθεια με τον Παρασκευόπουλο, ο οποίος και αυτός συγκαταλέγεται στους κορυφαίους των γηπεδούχων Αυσβήτα. Έτρεξε ο Γιώργος Παπαδόπουλος να προλάβει την μπάλα, δεν τα κατάφερε. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελέσουν οι παίκτες Νέας Ιωνίας. Τελευταίο λεπτό θα περάσουμε σε λίγο στην αναμέτρηση με τον Κώστα τον Πλή να κάνει μια μονομαχία από τον Σπυράτο. Η μπάλα που θα φτάσει στον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο στο βάθος, ο οποίος έτρεξε, διεκδίκησε την μπάλα από τον Παναγιώτο τον Κυπριό. Τελικά το κόρνερ, το οποίο κερδίζουν οι γηπεδούχοι και θα έχουν την ευκαιρία να το εκτελέσουν από τη δεξιά πλευρά που κινούνται οι παίκτες του Κώστα του Ασημακόπουλου. Η ομάδα του Απόλλωνα από τα δεξιά θα βγάλει μια σέντρα, η ευκαιρία που παρουσιάζεται για την ομάδα του Απόλλωνα με τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο να κάνει το σούτ πάνω στην κίνηση και να μην μπορεί να σημαδέψει σωστά την αιστεία του Πολίτη. Ο Θανάσης Αρλής που ετοιμάζεται να επαναφέρει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο εκτελώντας αυτό το ελεύθερο. Ένα ελεύθερο από τον Θανάσο Σαρλή. Η μπάλα θα φτάσει εύκολα στον Κώστα τον Πλή, ο οποίος ξεφεύγει. Ψάχνει χώρο για να κάνει το σούτ, θα τον σταματήσει ο Διονύσης ο Σπυράτος. Η μπάλα στα πόδια του Ανδριώτη, ο οποίος θα κερδίσει ένα φάουλ στο βάθος από τον από τους αντιπάλους του. Ήταν πολλοί παίκτες εκεί του Απόλλωνα. Το φάουλ το οποίο εκτελέστηκε από τον Δημήτρη τον Ανδριώτη. Η μπάλα δεν έφτασε στον Σπυράτο. Ένα πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί σε λίγο για την ομάδα του Απόλλωνα. Νέα Ιωνία που
Θα χάσει σήμερα το παιχνίδι, καθώς και το ΑΕΤΟ που διατηρεί από την αρχή της περίοδου. Πολύ δύσκολα θα μπορέσει να ανατρέψει την εις βάρος κατάσταση. Ο Απόλλωνας εκμεταλλεύτηκε τις ευκαιρίες που δημιούργησε, διατήρησε την πρωτοβουλία των κινήσεων, είχε την περισσότερη ώρα την μπάλα στα πόδια, κέρδισε τις περισσότερες μάχες στον χώρο του κέντρου. Να η ευκαιρία τώρα και ο διαιτητής που θα δώσει τώρα σε ένα μαρκάρισμα από τον Εσπιράτο. Πέναλτι, να δούμε τελικά τι έχει καταλογίσει. Ο Κώσοπλής ο οποίος θα στήσει την μπάλα. Φάουλ ή πέναλτι, να δούμε τι έχει καταλογίσει ο διαιτητής. Φάουλ πρέπει να είναι. Ήταν ο Σπυράτος με τον Κυπριώτη οι οποίοι έκλεισαν τον παίκτη του Απόλλωνα, τον Επλή, ο οποίος τώρα ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ αυτό ελάχιστα εκατοστά έξω από την μεγάλη περιοχή της εστίας του, μάλλον του πολύ, το φάουλ αυτό από τον Κωστομπλή, τον κορυφαίο παίκτη της αναμέτρησης αναμφισβήτα. Με τα δύο γκολ τα οποία έχει πετύχει, μεγάλη επέμβαση από τον Πολίτη. Θα φύγει μπάλα από τον Δημήτρο Ανδριώτη που έχει γυρίσει πίσω. Έβαλε μια κόντρα και ο Σπυράτος, ο οποίος δείχνει να τραυματίζεται. Ο Θανάσης Αρλής πιέζει τον Επλή που θα βγάλει τη σέντρα. Και ο διαιτητής μόλις τώρα θα πάρει την μπάλα στα χέρια και θα σφίξει για τελευταία φορά. Μεγάλη νίκη για την ομάδα του Απόλλωνα που έσπασε το αίτητο της Νέας Ιωνίας. Η Νέα Ιωνία που θα παραμείνει στην κορυφή. Εδώ ανταλλάσσουν την χειραψία οι προπονητές των δύο ομάδων, ο Κώστας ο Ασημακόπουλος και ο Αλέξος ο Τερζάκης του Απόλλωνα και της Νέας Ιωνίας αντίστοιχα. Δεν έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε. Πολύ μεγάλη νίκη για την ομάδα του Απόλλωνα. Με σκορ 3-1 με 2 γκολ από τον Κώστο Μπλή και 1 γκολ από τον Γιάννη τον Φιλιππίδη. Οι παίκτες του Απόλλωνα από τη μία πλευρά. Από την άλλη πλευρά οι παίκτες Νέας Ιωνίας. Προπονητής τον φιλοξενούμενο ο κύριος Αλέξος Τερζάκης, που σίγουρα θα έχει δικαιολογημένα παράπονα από την αγωνιστική συμπεριφορά των παικτών του για κάποια λάθη που έγιναν σε ένα μεγάλο παιχνίδι. Η ομάδα του Απόλλωνα κατάφερε τη φετινή χρονιά να μην χάσει από τη Νέα Ιωνία, η μοναδική ομάδα που τα έχει καταφέρει τόσο καλά. Η Νέα Ιωνία που θα παραμείνει στην κορυφή έχοντας μια μεγάλη διαφορά από τις υπόλοιπες ομάδες, τόσο τον Άταλο όσο και τον Απόλλωνα. Τώρα η διαφορά των δύο ομάδων έπεσε στους 10 βαθμούς της Νέας Ιωνίας με τον Απόλλωνα. Νέα Ιωνία που βρίσκεται στην κορυφή. Οι παίκτες του Απόλλωνα που θα φύγουν από τον αγωνιστικό χώρο φώναξαν και το όνομα της ομάδας. Η νίκη για την ελαφρά ταξιαρχία με τον Κώστο τον Μπλή, τον Γιώργο τον Παρασκευόπουλο, τον Στέλιο τον Κατσουλιέρη, τον Μάριο τον Τεμίρη, τον Γιάννη τον Τεμίρη, καθώς και τα άλλα παιδιά να φεύγουν από το γήπεδο και οι παίκτες Νέας Ιωνίας τώρα που θα φωνάξουν το όνομα της ομάδας. Συγχαρητήρια στους παίκτες και των δύο ομάδων για το θέαμα πρόσφεραν.